100,000 miles away from the face of the Earth. We have a pretty good show in store for you tonight. Okay, one of the first things we'd like to do is provide you with the appropriate background music. Αυτή λοιπόν είναι, κυρίες και κύριοι, η νέα γραμμή της Haute Coiffure Française, Apparence, που σημαίνει εμφανίσεις. Εμφανίσεις, πολλές με εμφανίζω ένα φιλμ, εμφανίζομαι ξαφνικά. Ένα τέτοιο πράγμα λοιπόν, Apparence. Και ας δούμε μία-μία τη γραμμή, ξεκινώντας από την Hype, που σημαίνει μοντέρνο, σούπερ μοντέρνο. Hype και Apparence. Και χειροκρότημα. Συνεχίζουμε. Hard, σκληρό. Σκληρό και βέβαια χρώμα. Ακαζού Plus. Composite Colors. Cool. Ψυχρό. Και soft. Soft με ντορέ soft composite colors. Όπως την είδαμε 14 Φεβρουαρίου, στο Παρίσι, στο Λούβρο. Και βέβαια σήμερα θα μας την παρουσιάσουν εδώ δύο εξαιρετικοί συναδελφοί σας. Ο ένας είναι από το Παρίσι, ανήκει στην καλλιτεχνική ομάδα της Haute Coiffure Française. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος με κάποιους άλλους δημιουργούν 2 φορές το χρόνο τις γραμμές που πραγματικά είναι οι γραμμές που δουλεύετε και στα κομμωτήριά σας. Και βέβαια υπάρχει και ένας Έλληνας συνάδελφος, ένα τρομερό παιδί, ένα παιδί που αρκετές φορές έχει ανέβει στο πλατό της Λορέλ και μας έχει εντυπωσιάσει. Ας τους υποδεχτούμε. Πιέρ Μολικόν και Πάνος Παπαηλίας. Πιέρ Μολικόν, Πάνος Παπαηλίας, για σας. Η καινούργια γραμμή Apparence της Haute Coiffure Française. Είναι την μακριά εκδοχή κουρέματος, το soft, από τον Πάνο Παπαηλία. Καλησπέρα κύριε Πάνο, πώς αισθάνεστε που δείχνετε την καινούργια γραμμή της Haute Coiffure? Εμφανίσεις. Εμφανίσεις κάνετε. Και αλλού κάνετε εμφανίσεις όμως. Σας έχω δει στο Ρέμο. Άλλες εμφανίσεις εδώ. Εμφανίσεις λοιπόν από τον κύριο Πάνο Παπαηλία και βέβαια την κούκλα μας. Τις έχουμε κάνει καταπληκτικό χρώμα, τις έχουμε ξανοίξει με μαζιμές και στη συνέχεια έχουμε βάλει τα μασκινή soft από τα composite colors. Τα ξέρετε τα composite colors?
and opened the door and said, that was all you ever needed from me. I could have saved myself so much money. I gave you flowers, yeah. I gave you flowers, babe, babe. I gave you flowers, flowers, flowers. Κυρίες και κύριοι, είναι η καινούργια Hot Coffee Parage που μας την παρουσίασαν ο Πιέρ Μολικόν και ο Πάνος Παπαηλίας. Φωνές, φοβερές φωνές. Πιέρ Μολικόν, Πάνος Παπαηλίας, Γαλλία-Ελλάδα συμμαχία, εδώ, για την Hot Coffee Rolla.